εφοπλισμός δεν είναι μόνο η ικανότητας ναυτικού ή του ναυτίλου, αλλά είναι και το εμπορικό, μια έφεση στο εμπόριο και στην περιπέτεια. Την εμπορική περιπέτεια την έχουμε λίγο στο αίμα μας, ας πούμε, και λίγο τον τζόγο, αν θέλεις. Εγώ δεν μπορώ να το εξηγήσω διαφορετικά, γιατί ας πούμε μια μικρή χώρα με 10 εκατομμύρια πληθυσμό έχει το μεγαλύτερο στόλο στον κόσμο, τον εμπορικό. Δεν θα χαθεί αυτό στο μέλλον. Η ιστορία αυτή που συζητάμε, όχι πλέον χάρη της ιστορίας, με κάνει αισιόδοξο και για το μέλλον, ότι η Ελλάδα θα παραμένει μια ισχυρή ναυτική δύναμη και η δραστηριότητα αυτή θα συνεχίσει να υπάρχει. Είναι η ζωή μας στην κυριολεξία, είναι πράγματι, ήμουν ακόμα μαθής του σχολείου που ξεκίνησα στην ναυτιλία, όσο και αν αυτό φαίνεται λίγα και περίεργο, γιατί το πρώτο πλοίο της οικογένειας μας το αγοράσαμε το 1964. Ο πατέρας μου ήταν γνωστός έμπορος της Αθήνας, αντικέρ, δηλαδή είχε το αρχαιοπολείο στην οδό Πανδρόσου. Στο κολέγιο που ήμουν μαθητής, σε ηλικία 15-16 ετών, διάβαζα την ώρα του μαθήματος, το θυμόνται και οι συμμαθητές μου, ναυτιλιακά βιβλία ή για ναυτιλιακές ασφάλειες ή για αναβλώσεις. Καλώς ήρθατε στο 34ο επεισόδιο των Innovative Greek Talks. Όπως πάντα να ευχαριστήσω την Grant Thornton και την Eurobank που μέσα από το θεσμό των Growth Awards μας έχει υποστηρίξει για πάρα πολύ καιρό σε αυτή την προσπάθεια. Έχω τη μεγάλη χαρά σήμερα να έχω μαζί μου έναν από τους βασικούς ανθρώπους της δεύτερης γενιάς εφοπλιστών στην Ελλάδα, τον Θανάση Μαρτίνο, και να κουβεντιάσουμε για αυτό που για την Ελλάδα είναι το αντίστοιχο της τεχνολογίας για την Καλιφόρνια, δηλαδή την ναυτιλία. Καλώς ήρθατε, κύριε Μαρτίνο. Μεγάλη μου χαρά που μπορούμε να κουβεντιάσουμε σήμερα. Και ήθελα να ξεκινήσουμε από την αρχή. Είδα ένα πολύ ενδιαφέρον ντοκιμαντέρ, συνέντευξη και της μητέρας σας και δική σας χθες στο iNavtis, που έλεγε ότι ξεκινήσατε από ηλικία 14 ετών να ασχολείστε με την ναυτιλία. Θέλω να μου πείτε λίγο για την αρχή. Μάρκο, ευχαριστώ και εγώ για την ευκαιρία για να μιλήσω για το ναυτιλία, η οποία εκτός από επάγγελμα είναι και είναι η ζωή μας στην κυριολεξία. Είναι πράγματι, ήμουν ακόμα μαθής του σχολείου που ξεκίνησα στην ναυτιλία, όσο και αν αυτό φαίνεται λίγα και περίεργο, γιατί το πρώτο πλοίο της οικογένειας μας το αγοράσαμε το 1964. Ο πατέρας μου ήταν γνωστός έμπορος της Αθήνας, αντικέρ, δηλαδή είχε το αρχαιοπολείο στην οδό Πανδρόσου, το οποίο έχει συμπληρώσει 100 χρόνια, τώρα το έχει αδελφή μου η Ελένη, και ήθελε με παρότηση της μητέρας μου να κάνει μια επένδυση, διότι είχε 3 αγόρια και την Ελένη, η οποία βέβαια πήρε το μαγαζί, αλλά τώρα αν πηγαίναμε και 3 αδελφοί στο μαγαζί θα ήταν λίγο συνοστισμός. Οπότε ούτε προσφερόταν η επιχείρηση να έχει περισσότερα καταστήματα, ήταν μια επιχείρηση πολύ προσωπική. Τώρα κάνω και μια παρένθεση. Εμένα μ' άρεσε η δουλειά του πατέρα μου, μ' άρεσαν αντίκες και συνεχίζω να είμαι συλλέκτης και κατά κάτω τρόπο να κρατάω αυτή την παράδοση με τα παλιά αντικείμενα, όπως είναι οι εικόνες, τα παλιά, τα αρχαία, παραδοσιακά. Είμαι δηλαδή, αγαπάω το ιστορικό και το παλιό πιο πολύ παρά τη μοντέρνα τέχνη. Και είχα εργαστεί κάποια καλοκαίρια στο μαγαζί. Ο πατέρας μου, με παράδοση της μητέρας μου, σκέφτηκε να κάνει μια επένδυση στην ναυτιλία. Βέβαια υπήρχε προηγούμενο, διότι τα αδέλφια της μητέρας μου, οι αδελφοί Μεθενίτη, είχαν ήδη 2 πλοία. Ο ένας, τώρα δεν τους έχουμε πια, ο ένας ήταν εμποροπλοίαρχος και ο άλλος ναυτοδικηγόρος. Ο λόγος που η οικογένεια της μητέρας μου ασχολήθηκε με την ναυτιλία ήταν απλώς διότι το σπίτι τους το πατρικό, όπως
και του πατέρα το δικό μας ήταν πάνω στην παραλία της Γλυφάδος. Οπότε είχαμε εξοικειωθεί με τη θάλασσα. Ο παππούς μου, ο πατέρας της μητέρας μου, ήταν δικηγόρος. Δεν είχε σχέση με τον εφοπλισμό. Αλλά τα 3 αδέλφια είχαν πάντα με τις βάρκες, με τα ψαρέματα, με τα αυτά, είχαν μια αγάπη για τη θάλασσα. Μπορώ να πω μια μανία για τη θάλασσα. Και μεγαλώσατε κι εσείς σε επαφή με τη θάλασσα. Είμαστε γειτονικά τα σπίτια, κάναμε πολύ παρέα με τους θείους και βεβαίως και η μητέρα μου μας ενέμπνευσε αυτή την αγάπη για τη θάλασσα. Είχαμε πάντα κάποιο καΐκι να γυρνάμε τα νησιά, ψαρεύαμε παραγάδια, όλα αυτά στην Γλυφάδα. Δηλαδή η Γλυφάδα δεν είναι όπως είναι σήμερα η παραλία της Γλυφάδος. Τότε τα σπίτια μας είχε ένα δρόμο 3 μέτρων και μετά ήταν τα βραχάκια που κάναμε τα μπάνια μας. Ήταν περίπου Μαλδίβες η Γλυφάδα. Έτσι, ήταν διάφανα νερά και έτσι μεγαλώσαμε και έτσι ξεκινήσαμε. Και έχω περιέργεια, εκείνη την εποχή, σε έναν 14χρονο, 13χρονο, αυτές οι φιγούρες του πρώτου κύματος εφοπλιστών που γίναν παγκοσμίως γνωστοί, ο Νάσης, ο Νιάρχος, Λιβανός κτλ. Εσάς πώς σας φαινόντουσαν αυτοί οι άνθρωποι, ως κάποιον, ο γιος Αντικέρ, δεν ήσασταν ακόμα σε αυτό το χώρο? Ναι, κοίταξε, οι εφοπλιστές οι Έλληνες δεν ήταν ο Νάσης, ο Νιάρχος και οι μεγάλοι εφοπλιστές και αξιέπαινοι καθόλου, αλλά ήταν και πάρα πολύ παραδοσιακοί εφοπλιστές, καπετάνια από τα νησιά, από τα ψαρά, από τη Σύρο. Και εμένα μου άρεσε μικρός να διαβάζω και στα ναυτικά χρονικά τα ονόματα αυτών των εφοπλιστών. Δομεστίνης, Βασιλιάς το επώνυμο. Ναι. Καλαφάτης, όχι πολύ γνωστά ονόματα, που βασικά αυτή ήταν και ιστορία της ναυτιλίας. Ας πούμε ότι η ναυτιλία ήταν και λίγο χόμπι. Άλλοι ασχολούνται με άλλα. Εγώ διάβαζα πολύ τα ναυτικά χρονικά και τα άρθρα βέβαια και επίσης τα ελληνικά πλοία, τα ονόματα των εφοπλιστών. Γι' αυτό και σήμερα ενδιαφέρομαι και αρκετά και για την ιστορία της ναυτιλίας. Διαβάζω, βοηθάω διδάκτορες, που είναι στο Ινστιτούτο, στην Κρήτη, που έχει ένα τμήμα ναυτιλιακής ιστορίας, κυρία Χαρλάφτη. Γενικά ασχολούμαι με αυτό σαν χόμπι. Μπας περιπτώσει το ξεκίνημα ήταν με ένα πλοίο 10.000 τόνων. Το οποίο λέγονταν Θανάσης, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν Θανάσης, στο όνομα του παππού μου. Του παππού. Και ήταν με ατμό. Ατμόπλοιο. Ναι, ήταν ατμόπλοιο 10.000 τόνους. Ένα κλασικό πλοίο, ένα αφηγημένο το 1949, το οποίο με μεσολάβηση του θείου μου, του καπετάν Κλόβλου Μεθενίτη, ο οποίος ήταν πλοίαρχος του Νικολάου Λιβανού, αδελφού του Σταύρου Λιβανού, από τους μεγάλους εφοπλιστές, αγοράστηκε, τότε ήταν ένα πλοίο, όχι πολύ παλιό, 15 ετών. Αυτό το πλοίο λοιπόν, τώρα επευκαιρία της εντεύξεως που το θυμήθηκα, η ταχύτητα ήταν 10 μίλια σε 24 τόνους κατανάλωση πετρέλαιο, αυτό το μαζούτ, 24 τόνους. Και σήμερα έχουμε πλοία 170.000 τόνους, τα οποία στα 10 μίλια, πάνε και 13 μίλια σε υψηλότερες καταναλώσεις. Στα 10 μίλια καταναλώνουν, όταν είναι χωρίς φορτίο και ένα φορτίο, καταναλώνουν 20 τόνους και όταν είναι φορτωμένα 26 τόνους. Εξωφρενικό, έτσι, διαφορά. Φανταστείς, βέβαια όλη αυτή η αλλαγή έχει γίνει σε 55 χρόνια. Με τευκαιρίας που λέτε, το πρώτο σας πλοίο ήταν ένα παλιό πλοίο. Όχι τόσο παλιό, 15 ετίας, ναι. Αλλά ήταν λίγο προβληματικό. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Ναι. Ατμόπλοιο, διότι υπήρχαν και τότε πλοία διζελόπλοια που είχαν πολύ οικονομικότερη κατανάλωση με καζάνια. Είχε αρκετά τεχνικά προβλήματα. Δεν κερδίσαμε πολλά χρήματα η οικογένεια αυτό το πλοίο, αλλά τουλάχιστον εγώ προσωπικά κέρδισα πάρα πολλές γνώσεις. Μάθατε από τα προβλήματα. Έμαθα στα δύσκολα δηλαδή. Μου έλεγε ένας παλιός σας συνεργάτης, πολύ πιο νέος συνομιλικός μου, ότι ένα βασικό στοιχείο στο DNA των καλών εφοπλιστών ήταν να έχουν μάθει να διαχειρίζονται δύσκολα και παλιά πλοία. Δηλαδή μου έλεγε ότι ναι, μεν πλέον ο σχεδιασμός ενός καινούριου πλοίου που θα το παραγγείλεις κουτί
έτοιμο, έχει μια τεχνογνωσία, αλλά και η ικανότητα να παίρνεις πιο παλιά πλοία και να ξέρεις πώς να τα φτιάχνεις, να τα συντηρείς και να είναι αξιόπλοα, ότι είναι μια πολύ μεγάλη δύναμη να μπορείς να το κάνεις και ότι λιγότεροι πλέον μπορούν να το κάνουν από ότι παλιότερα αυτό. Αυτό είναι σωστή άποψη. Βέβαια, σήμερα ο ελληνικός εμπορικός στόλος αποτελείται κυρίως από καινούργια μοντέρνα πλοία, πολύ καλά συντηρημένα, με καλά πληρώματα, όχι πάντα Έλληνες, αλλά έχει και Έλληνες αξιωματικούς και πάντως είναι καλά εκπαιδευμένα πληρώματα, οπότε οι τωρινοί νέοι εφοπλιστές δεν έχουν ευκαιρία να μάθουν στα δύσκολα τόσο πολύ. Βέβαια έχουμε άλλες δυσκολίες που μπορούμε να συζητήσουμε αργότερα, ναι. Αλλά όσον αφορά την τεχνική κατάσταση των πλοίων, πλέον και λόγω των κανονισμών και λόγω των ελέγχων στα λιμάνια, η ποιότητα του εμπορικού στόλου, όχι μόνο του ελληνικού, έχει ανέβει σε πολύ καλά επίπεδα. Υπάρχει μεγάλη ασφάλεια για τη μεταφορά φορτίων και κυρίως και για τα πληρώματα. Οπότε εσείς ξεκινάτε στα 14, όπου η οικογένεια αποκτά το Θανάσης. Ναι, εγώ κρατούσα το ταμείο του πλοίου, το οποίο ήταν από αυτή την ηλικία. Έσοδα και έξοδα. Εντάξει, μ' άρεσε και λογιστική, έκανα και κάτι εξωσχολικά μαθήματα, λέω, λογιστικά. Αλλά δεν ήταν λογιστήριο, απλώς τις πράξεις και τα έξοδα. Και επίσης διάβαζα παράλληλα και στο κολέγιο που ήμουν μαθητής, σε ηλικία 15-16 ετών, διάβαζα την ώρα του μαθήματος, προστιμώνται και συμμαθητές μου, ναυτιλιακά βιβλία ή για ναυτιλιακές ασφάλειες ή για αναβλώσεις. Δηλαδή παράλληλα μορφωνόμουν στο θέμα της ναυτιλίας. Και τα καλοκαίρια επισκεφτόμουν το πλοίο αυτό, που είχε τα προβλήματά του. Και πώς εξελίχθηκε μετά η πορεία του να μπείτε πλήρως σε αυτό το επάγγελμα? Ξέρω ότι σπουδάσατε για ένα διάστημα στην Αγγλία. Πώς προέκυψε μετά να ασχοληθείτε? Μου αγαπούσε πάρα πολύ το επάγγελμα, δηλαδή της άρεσε. Τα πλοία μας τα διαχειριζόντουσαν στην αρχή οι θείοι μου και κάποια γραφεία ναυτιλιακά στο Λονδίνο, γνωστών μας και φίλων, από τη χιωτών εφοπλιστών. Και έχει σημασία αυτό, γιατί και εγώ θύτευσα σε αυτά τα γραφεία και έμαθα πολλά από τους χιώτες. Γιατί οι χιώτες είναι αυτοί οι παλιοί εφοπλιστές που είχαν παράδοση 150 ετών και μεγάλη εμπειρία. Και από αυτούς τους χιώτες πήρα πάρα πολλά μαθήματα. Στην Ελλάδα τα μέρη που είναι... Από το 1978 δηλαδή μέχρι το 1971, εγώ σπουδές έκανα E-level, μπήκα στο πανεπιστήμιο εκεί στο Πανεπιστήμιο του Λονδίνου, αλλά δεν πήγαινα στη διαλέξη, πήγαινα στο γραφείο κανονικά, ας πούμε, στο γραφείο των διαχειριστών μας, από τις 10 που ξεκίναγε μέχρι τις 5-6 το απόγευμα. Και το μετά διάβαζα για το πανεπιστήμιο. Οπότε φτάσαμε να έχουμε 3 πλοία, 2 καλύτερα πλοία από το πρώτο βέβαια, ήταν η διζελόπλια 12.000 τόνων, όταν το πήραμε το 1968, το άλλο το 1970, και όταν πλέον είχαμε 3 πλοία αποφασίσαμε και ανοίξαμε το δικό μας γραφείο. Και αρχίσατε τότε πλήρως να ασχολείστε με την ναυτιλία? Ναι, πλήρως εγώ στην αρχή, μετά και τα αδέλφια μου που έχουν μικρή διαφορά ηλικίας. Έχω με τον Ντίνο 2 χρόνια και με τον Αντρέα 4 χρόνια. Μιας και έχετε μελετήσει την ιστορία της ναυτιλίας τόσο πολύ, από όσο ξέρω είναι η Χίος, είναι η Άνδρος, και ποιο άλλο μέρος έχει βγάλει πολλούς πλειοκτήτες και εφοπλιστές? Η Χίος και σήμερα έχει πολλούς εφοπλιστές. Η Άνδρος είχε παλιό. Πάντα η Χίος και οι Νούσες είχαν τους περισσότερους εφοπλιστές. Οι Χιώτες ήταν και έμποροι καλοί. Δηλαδή ήταν και εφοπλιστές και έμποροι. Ξέρουν τα ονόματα Συγκρός, ξέρω εγώ, ήταν πολύ στη Κωνσταντινούπολη. Ήταν και η Κεφαλονιά. Η οποία η Κεφαλονιά έχει μεγάλη ναυτική ιστορία. Τώρα έχει λίγους εφοπλιστές. Δηλαδή νομίζω που είναι 4-5 στο χώρο της ποντοπόρου ναυτιλίας. Και οι Κεφαλονίτες είχαν μεγάλη ιστορία με τα σιτάρια της Μαύρης Θάλασσας. Ήταν στο Δούναβι. Τα περισσότερα από τα μόμπλια εκεί είχαν Κεφαλονίτες καπετάνιους. Είχαν εγκατασταθεί και στις παραδονάβιες εκεί περιοχές, αλλά και στο Ερνοδισό και στο Ταϊγκάν Ροκ, το Τιγάνε το λεγόμενο. Κεφαλονίτες λίγο παντού εκεί. Αυτή... Εξού και υπάρχει και το όνομα Ποταμιάνος. Από
αυτούς τους καπετάνιους, ας πούμε, και τους πιλότους του Δούναβη. Εσείς αυτή την ιστορία του πόσο σημαντική είναι η ναυτοσύνη στην Ελλάδα, το οποίο ισχύει σε κάποιες άλλες χώρες, νομίζω και οι Άγγλοι εκτιμούν πολύ την ναυτοσύνη, αλλά αυτό προφανώς έχει να κάνει με τα νησιά και την απομόνωσή τους και το να μεταφέρονται πράγματα από το ένα μέρος στο άλλο, αλλά θα ήθελα να μου πείτε λίγο περισσότερο για την ιστορία της ναυτιλίας στην Ελλάδα. Στη Ελλάδα ξεκινάει με την αρχαία Ελλάδα. Ακριβώς. Που οι Πέρσες σταματήσανε στη Σαλαμίνα, με την ναυαγία της Σαλαμίνος. Οι Πέρσες είχαν καταλάβει και την Αθήνα, δεν είναι. Και ο Θεμιστοκλής με την ιδέα του με τα ξύλινα τείχη, βέβαια και οι Αθηναίοι είχαν έναν αξιόλογο, τώρα εγώ δεν είμαι ιστορικός, οι Αθηναίοι είχαν έναν αξιόλογο στόλο, που τότε τα πλοία δεν ήταν μόνο πολεμικά, ήταν και εμπορικά. Ας πούμε, μπορούμε να πούμε έτσι, να το επεκτείνουμε λιγάκι, ότι και αυτοί οι Αθηναίοι ναυμάχοι ήταν και εφοπλιστές. Βέβαια τα πλοία αυτά ήταν κατασκευάσει με το ασίμι του Λαβρίου. Η ισχύ οικονομική της Αθήνας από το ασίμι του Λαβρίου. Εν πάση περιπτώσει, οι αρχαίοι Έλληνες ήταν ναυτίλοι. Είχαν εξαπλωθεί σε όλη τη Μεσόγειο με πλοία. Είχαν τις αποικίες στην Ιταλία, μέχρι τη Μασσαλία, μέχρι και την Οδυσσό είχαν φτάσει. Και έχουμε όλη αυτή την παράδοση των αργοναυτών και από τότε νομίζω ξεκινάει η ιστορία και βέβαια πιο σύγχρονα θα έλεγα ότι τα νησιά μας αυτά, η Ύδρα, τα Ψαρά και οι Σπέτσες είχαν σπουδαίους εμπορικούς για την εποχή, αξιόλογους εμπορικούς στόλους και τα πολλά χρήματα τα είχαν κερδίσει στους Ναπολεόντιους πολέμους όταν έσπαγαν τον αποκλεισμό των Άγγλων στη Μασσαλία και μετέφεραν σιτάρια. Τώρα αυτά τα τεράστια κτίρια που γίνουν τα ωραία αρχοντικά στην Ύδρα, που λέγανε ότι είχαν και στις αποθήκες τους, ξέρω εγώ, σαν νομίσματα και δεν ξέρω τι, γίναν τότε από αυτή την εποχή, τον Ναπολεόντιων πολέμων. Αργότερα, την Επανάσταση, η ναύλη δεν ήταν καλή. Και οι εφοπλιστές τα πλοία τους αργούσαν, δεν είχαν ναύλους από αυτά τα νησιά. Οπότε μη έχοντας τίποτα άλλο να κάνουν, βοηθήσαν την Επανάσταση προστοκώντας εκεί και σε κάτι. Και ασφαλώς ήταν πολύ σημαντικός ο ελληνικός τότε στόλος. Αυτοί είχαν και βάλει και κανόνια στα εμπορικά τους πλοία για να αποκρούν τους πειρατές. Γιατί οι πειρατές ήταν πολύ διαδεδομένοι. Και είχαν μεγάλη δυσκολία οι Τούρκοι να ανεφοδιάζουν, ας πούμε, τον στρατό τους εδώ, διότι οι Έλληνες κυριαρχούσαν στο Αιγαίο. Δεν μπορούσαν να βγουν οι Τούρκοι στο Αιγαίο ο στόλος τους. Εν τω μεταξύ, πολλοί Έλληνες ναύτες ήταν στον Οθωμανικό στόλο, οι οποίοι φύγανε μετά. Και οι Τούρκοι δεν είχαν ικανούς ναυτικούς. Όλη αυτή η ιστορία δείχνει ότι η ναυτοσύνη είναι στο DNA της Ελλάδος. Και δεν είναι μόνο φοπλισμός, δεν είναι μόνο η ικανότητα ναυτικού ή του ναυτίλου, αλλά είναι και το εμπορικό, μια έφεση στο εμπόριο και στην περιπέτεια. Και αυτό το πράγμα οι Έλληνες το έχουμε, ας πούμε. Δηλαδή την εμπορική περιπέτεια την έχουμε λίγο στο αίμα μας, ας πούμε, και λίγο το τζόγο, αν θέλεις. Εγώ δεν μπορώ να το εξηγήσω διαφορετικά, γιατί ας πούμε μια μικρή χώρα με 10 εκατομμύρια πληθυσμό έχει το μεγαλύτερο στόλο στον κόσμο, τον εμπορικό. Έχουμε αυτό την ικανότητα στο ναυτικό εμπόριο, όπως ξέρω εγώ, οι Ισραηλίτες, οι Εβραίοι είναι τραπεζίτες, έτσι δεν είναι, ή ξέρω εγώ, οι Ελβετοί είναι ορολογάρες, ας πούμε. Ναι. Κάνουν κι άλλα Ελβετοί, δεν μόνο ορολογάρες, τέλος πάντων. Και θέλω να πω ότι δεν θα χαθεί αυτό στο μέλλον. Η ιστορία αυτή που συζητάμε, όχι πλέον χάρη της ιστορίας, με κάνει αισιόδοξο και για το μέλλον, ότι η Ελλάδα θα παραμένει μια ισχυρή ναυτική δύναμη και η δραστηριότητα αυτή θα συνεχίσει να υπάρχει. Ενώ παραδείγματος χάρη στην Αγγλία, που ήταν μια μεγάλη δύναμη και τις αποικίες τους ήταν μια τεράστια δύναμη, από το στόλο των ποντοπόρων δεν έχει μείνει τίποτα. Και από τους παραδοσιακούς εφοπλιστές δεν υπάρχει σχεδόν κανείς. Δηλαδή εμείς τα πρώτα πλοία μας τα παίρναμε από εγγλέζικες εταιρείες. Το δεύτερο πλοίο, το Ελένη, ήταν το Εξ Θλάντριζαν, ήταν Ουαλή.
Αυτοί δεν υπάρχουν. Το τρίτο ήταν από κάποιους Σκοτσέζους. Και αυτοί δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει πλέον ναυτιλία στην Αγγλία. Οπότε αν μιλήσουμε για την ναυτιλία στην Ελλάδα σήμερα, έτσι, αυτό το οποίο έχω καταλάβει είναι ότι πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε σε σχέση με το πλαίσιο στο οποίο δουλεύουμε, λειτουργούμε, που είναι μια Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία η αλήθεια είναι ότι μας δυσκολεύει όλους. Εγώ δεν είμαι στην ναυτιλία, είμαι στην τεχνολογία, αλλά είναι ένα ωραίο πείραμα από μια άποψη, η Ευρώπη φυσικά. Από την άλλη είναι ένα πείραμα το οποίο έχει δημιουργήσει πάρα πολλά ανταγωνιστικά μειονεκτήματα σε επιχειρήσεις που λειτουργούν εδώ. Έχει πάρα πολύ regulation, έχει πράγματα τα οποία άλλα μέρη του κόσμου δεν τα κάνουν για τον εαυτό τους. Δηλαδή είναι αυστηροί προς τους έξω, αλλά όταν αφορά τα δικά τους θέματα είναι πολύ προσεκτικοί. Οι Αμερικάνοι, αν πρόκειται για λιπάσματα, είναι πάρα πολύ ελαστικοί. Αν πρόκειται για κάρβουνο, δεν είναι, γιατί το έχουν και οι ίδιοι. Οπότε εκεί είναι πιο αυστηροί. Θα ήθελα λίγο να μου πείτε, η Ευρώπη με ποιο τρόπο, ή το ευρωπαϊκό πλαίσιο με ποιο τρόπο επηρεάζει την ναυτιλία στην Ελλάδα. Αν την επηρεάζει. Για να αναφερθώ λίγο και αυτό που είπα για την Αγγλία, για τους Εγγλέζους εφοπλιστές, θα πρέπει να πω ότι η ναυτιλία δεν είναι εύκολο επάγγελμα. Δηλαδή έχει μεγάλες περιόδους με φτωχούς ναύλους, με δυσπραγία οικονομική και υπάρχουν και κρίσεις. Δηλαδή είναι κυκλική δραστηριότητα, οικονομική δραστηριότητα. Κυκλική αγορά, θες. Λοιπόν, θυμάμαι εγώ τα χρόνια που 1964 και μετά παρακολουθούσα ναυτιλία, είχαμε τουλάχιστον 3-4 μεγάλες κρίσεις και πολλοί Έλληνες εφοπλιστές σε αυτές τις κρίσεις φύγανε από την ναυτιλία. Δηλαδή χάσαν τα πλοία τους. Και κάποιοι αναγκάστηκαν να φύγουν και από τη χώρα. Λόγω αυτής της, αν θέλεις, των διακυμάνσεων και του μη σταθερού του επαγγέλματος, φαντάζομαι ότι οι Εγγλέζοι σε μια μεγάλη οικονομία είχαν τη δυνατότητα να επενδύσουν τα χρήματά τους στην ξηρά. Κάναν άλλες δουλειές, τα πιο σταθερές, πιο σταθερή απόδοση. Εμείς οι Έλληνες δεν έχουμε αυτή τη διέξοδο, οι Έλληνες εφοπλιστές, οι οποίοι πάντα εμέναν εκτός Ελλάδος. Δηλαδή ήταν στο Λονδίνο, στη Νέα Υόρκη και σε διάφορα άλλα μέρη, κυρίως στο Λονδίνο και στη Νέα Υόρκη. Οι Έλληνες εφοπλιστές, το Πειραίας Ναυτιλιακός Κέντρο αναπτύχθηκε λόγω των ευεργετικών νόμων. Κάποιους ευεργετικούς νόμους πήρε η κυβέρνηση Παπανδρέου το 1964, τους περισσότερους πήρε ένας υπουργός Χολέβας επί Χούντας και επιβεβαιώθηκαν μετά από τις μεταπολευτικές φυλεργήσεις Καραμαλή. Και έτσι αναπτύχθηκε ο Πειραιάς. Δηλαδή εμείς ξεκινήσαμε στον Πειραιά όταν ο Πειραιάς αναπτυσσόταν και μπορούσαν πλέον οι εφοπλιστές εδώ να έχουν ένα κατάλληλο θεσμικό πλαίσιο. Οπότε πλέον από αυτά τα ναυτιλιακά κέντρα του εξωτερικού είμαστε στον Πειραιά. Είμαστε στον Πειραιά, αλλά ουσιαστικά εμείς είμαστε εξωχώροι. Δηλαδή οι δραστηριότητες μας είναι εκτός Ελλάδος. Τα κεφάλαια, τα ναύλους τους εισπράττουμε στο εξωτερικό. Τα κεφάλαια είναι κεφάλαια του εξωτερικού. Και δυστυχώς και σήμερα, επειδή έχει ανδρωθεί ο στόλος, έχει αυξηθεί πολύ ο αριθμός των πλοίων, δεν επαρκούν και τα ελληνικά πληρώματα. Οπότε, ας πούμε, έχουμε και πληρώματα από χώρες όπως είναι οι Φιλιππίνες, που είναι πολυπληθείς χώρες και έχουν πολύ κόσμο και βέβαια και σε πιο χαμηλά μισθά, διότι ένα θέμα ανταγωνιστικότητας είναι και το κόστος. Εμείς έχουμε την ελευθερία λόγω θεσμικού πλαισίου να απασχολούμε πιο ανταγωνιστικά, πιο φτηνούς ναυτικούς. Όχι τους πιο φτηνούς, σήμερα οι πιο φτηνοί ναυτικοί είναι οι Κινέζοι. Οπότε το πιο ανταγωνιστικό κόστος, ας πούμε, σε ποντοπόρο πλοία το έχει η Κίνα. Αλλά εμείς συνεχούμε να έχουμε, αν είμαστε υποχρεωμένοι να έχουμε ευρωπαϊκά πληρώματα, λόγω Ευρωπαϊκής Ένωσης ή οτιδήποτε, δεν θα είμαστε ανταγωνιστικοί. Ίσως για αυτόν τον λόγο πολλές ναυτιλίες όπως της Γερμανίας, της Αγγλίας κλπ. Έπαψαν να είναι ανταγωνιστικοί. Εμείς είχαμε πάντα αυτή την ελευθερία να προσλαμβάνουμε τους φτηνούς, πιο χαμηλόμισθους ναυτικούς, το οποίο
Και σήμερα με τα εξελιγμένα και αυτόματα πλοία δεν χρειάζεται οι ικανότητες που είχαν τότε οι Έλληνες ναυτικοί και πραγματικά ήταν ηρωικοί και παλεύανε με τα παλιά πλοία και βρίσκανε πατέντες οι καπετάνοι και οι μηχανικοί και μπορούσαν και κυκλοφορούσαν αυτά τα πλοία. Οπότε δεν μας έχει εμάς επηρεάσει. Εξάλλου από τα ελληνόκτητα πλοία ο μεγαλύτερος αριθμός δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο μεγαλύτερος αριθμός είναι η μεγαλύτερη σημαία, νομίζω, η Λιβερία. Μάρσα, Λιβερία, Παναμάς και ακολουθεί η Μάλτα από ευρωπαϊκή σημαίες και η Ελλάδα. Να ρωτήσω γι' αυτό λοιπόν. Υπάρχει, από όσο καταλαβαίνω, έτσι, υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις για να πεις ότι η χώρα, εκτός από πετυχημένους εφοπλιστές, είναι και κέντρο εφοπλισμού που ευνοεί όλη την οικονομία της χώρας, και φαντάζομαι ότι αυτό πριν την κρίση ήταν πιο πολλοί τράπεζες, τώρα πια, από όσο καταλαβαίνω, δεν είναι τόσο πολλοί ελληνικές τράπεζες. Είναι προφανώς οι σχολές, η εκπαίδευση των ανθρώπων που μπαίνουν στην ναυτιλία και τους ναυτικούς, οι ναυτικές σχολές. Είναι κάποιο Υπουργείο Ναυτιλίας το οποίο μπορεί να υποστηρίξει σωστά τη σημαία που κουβαλάνε τα πλοία, την ελληνική. Ποια είναι τα στοιχεία, πιστεύετε, που συνθέτουν, εκτός από τη δική σας πρωτοβουλία ως εφοπλιστές, μια χώρα η οποία είναι καλή σε αυτή τη δουλειά? Η Λιβερία, από όσο καταλαβαίνω, είναι καλή σε αυτή τη δουλειά, να υποστηρίζει μια σημαία σε πολλά πλοία. Η Λιβερία είναι ουσιαστικά δίνοντας κάποιο franchise, ας πούμε. Είναι franchise η Λιβερία, δηλαδή δίνοντας κάτι στην κυβέρνηση της Λιβερίας, την ελέγχουν Αμερικάνοι δικηγόροι στη Νέα Υόρκη. Μάλιστα. Αυτοί παίρνουν και τη μερίδα του λέοντος. Ας πούμε, η Λιβερία, Marshall Island και τα Marshall Island είναι αμερικάνικη σημαία κατά βάση. Μάλιστα. Σημαίες ευκαιρίας, ας το πούμε. Εδώ στον Πειραιά, εκτός από τις ναυτιλιακές επιχειρήσεις, έχουμε και παραναυτιλιακές επιχειρήσεις, μεσίτες ναυλώσεων. Έχουν έρθει πολλά ναυλομεσητικά γραφεία από το Λονδίνο και έχουν εδώ παρατήματα. Έχουμε ναυτασφαλιστικά γραφεία. Έχουμε μια βιομηχανία στο πέραμα, γιατί έχουν μια μικρή επισκευαστική βιομηχανία, λέω μικρή σε σχέση με Κορέα και Κίνα κλπ. Που και παράλληλα έχουμε και αρκετά μικρές βιοτεχνίες κατασκευής ανταλλακτικών για μηχανές θαλάσσης. Δηλαδή όλο αυτό το πλέγμα συνθέτει, ας πούμε, αυτό που λέμε το hub εδώ του Πειραιά και Αθήνα, το ναυτιλιακό. Τα στελέχη των γραφείων των ναυτιλιακών είναι καλά αμοιβόμενοι και βλέπεις και περιοχές, ξέρω εγώ, όπως η Βούλα, που λέμε προάστια, δεν λέμε τα ακριβά προάστια πολύ εκάλη, έτσι, αλλά προάστια όπως η Μηδροσιά, η Βούλα, ας πούμε, η Λιφάδα, έχουν πάρα πολλούς, όχι μόνο εργαζόμενους σε αυτές τις επιχειρήσεις, αλλά και πολλούς αξιωματικούς που έχουν πλέον τα σπίτια τους. Καπετάνιους, πρώτους μηχανικούς. Υπάρχει ακόμα ο πυρήνας των Ελλήνων ναυτικών, δηλαδή πρέπει να έχεις 10-12 και κάποια στιγμή λόγω του βιωτικού ζωής που ανέβαινε το βιωτικό επίπεδο στην Ελλάδα, φεύγαν από τα πλοία. Δεν είχαμε πλέον αξιωματικούς και οι προσερχόμενοι στις ναυτιλιακές σχολές ήταν χαμηλού επίπεδου μαθητές. Δεν μπορούσαν να μπουν στα πανεπιστήμια, αλλά με την κρίση τα μνημόνια και αυτά, με την κρίση της Ελλάδος στην οικονομική 10 έως 19 και που οι νέοι δεν βρίσκαν δουλειά, πολλοί αξιόλογοι νέοι μπήκαν σε ναυτιλιακές σχολές και ανέβηκε το επίπεδο. Θεωρείτε ότι λόγω της κρίσης ανέβηκε το επίπεδο? Είδαν ότι σήμερα, ας πούμε, ένα νέο παιδί, ξέρω εγώ, σε ηλικία 25 ετών, παίρνει ένα μισθό 4.000 σαν ανθυποπλοίαρχος. Η αφορολόγηση, παίρνει 15% φόρο, είναι κάπως ευνοϊκή η φορολογία.
Μετά από κάνα χρόνο φτάνει σε 6.000 σαν πιο senior ανθυποπλοίαρχος. Είναι πολύ ικανοποιητική η μισθή και έτσι κάπως ανέβηκε το επίπεδο και πλέον έχουμε νέα παιδιά δοκίμους. Και εμείς σαν εταιρεία, ιδίως στα δεξαμενόπλια, παίρνουμε Έλληνες δοκίμους για να έχουμε μια μαγιά για το μέλλον. Βέβαια είναι άλλοι εφοπλιστές που έχουν αποκλειστικά είτε Ουκρανούς είτε Φιλιππίνους. Δεδομένου ότι η Ελλάδα έχει μια υποχρεωτική θητεία και έχει ένα μεγάλο πολεμικό ναυτικό και είναι μέσα στους πρώτους κατά κεφαλήν χώρες στο πόσα δίνει για την άμυνά της. Εσείς θεωρείτε ότι υπάρχει μια υπόσχεση στη σχέση των ενόπλων δυνάμεων και του πολεμικού ναυτικού και του εμπορικού ναυτικού? Δηλαδή κάτι μπορεί να κάνουμε παραπάνω, κάτι το οποίο μπορεί να αξιοποιήσει κανείς παραπάνω ή αξιοποιείται όσο μπορεί να αξιοποιηθεί? Δεν έχουμε μεγάλη σχέση και βλέπω τώρα, έχω ακούσει και τελευταία, δεν προσέρχονται πολύ στην σχολή ναυτικών δοκίμων του πολεμικού ναυτικού. Και ο λόγος είναι χαμηλή η μισθή. Όπως η χαμηλή μισθή είναι γενικά στην ελληνική οικονομία η μισθή είναι χαμηλή. Ακόμα είναι χαμηλή και στους γιατρούς είναι χαμηλή και στους αστυνομικούς είναι χαμηλή. Οπότε εκεί είναι ένα πρόβλημα. Ότι δεν επιλέγουν πια οι νέοι αυτό το επάγγελμα. Δεν το επιλέγουν το επάγγελμα διότι μισθολογικά δεν συμφέρει και είναι και αρκετά μέχρι να εξελιχθούν μεγάλο το διάστημα. Ποιες χώρες τώρα παρέχουν το μεγαλύτερο ποσοστό καπετάνιων, πληρωμάτων κτλ? Η μεγαλύτερη χώρα είναι οι Φιλιππίνες. Οι Φιλιππίνες και η Ινδία. Η Ινδία λόγω, αν θέλεις, έχει καλές ναυτικές σχολές. Η Ινδία είναι μορφωμένη, αξιωματική. Είναι αρκετά πειθαρχημένοι και μελετημένοι, ξέρεις, δηλαδή και προγραμματισμένοι στη δουλειά τους. Και είναι μια χώρα μεγάλη, με πολύ πληθυσμό, ας πούμε, με 10 εκατομμύρια. Και επίσης δηλαδή στη διεθνή ναυτιλία, η Ινδία και οι Φιλιππίνες παρέχουν τους περισσότερους αξιωματικούς και ναυτικούς. Η Κίνα επίσης έχει αρκετούς ναυτικούς και μεγάλο στόλο, αλλά στην Κίνα οι ναυτικοί δεν ξέρουν αγγλικά, δεν μαθαίνουν αγγλικά στο σχολείο. Οπότε εμείς δεν μπορούμε να πάρουμε Κινέζους. Δηλαδή μπορεί να δεις ένα πλήρωμα κινέζικο και μόνο ο καπετάνιος ξέρει αγγλικά. Ενώ στις Φιλιππίνες τα αγγλικά είναι η δεύτερη γλώσσα και αυτό έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Και στη Ινδία ήταν παλιά η κοινοπολιτεία, την παράδοση εκεί με την Αγγλία και η γλώσσα διευκολύνει πολύ γιατί η διεθνή γλώσσα της ναυτιλίας είναι τα αγγλικά. Ήθελα να σας ρωτήσω για κάτι άλλο το οποίο βρίσκω ότι έχει ένα ενδιαφέρον και σε σχέση με το δικό μου τομέα της τεχνολογίας, που είναι ότι οι περισσότερες δουλειές που γίναν τα προηγούμενα χρόνια και στην Ελλάδα και εκτός Ελλάδος ανήκαν συνήθως σε κάποια οικογένεια ή στον αρχικό επιχειρηματία. Οι δύο εξαιρέσεις είναι η ναυτιλία, η πόντη στα πλοία και η συμμετοχή των ανθρώπων που εργάζονται σε ένα τέτοιο γραφείο. Και αυτό επίσης είναι πάρα πολύ συνήθες πια και στην τεχνολογία. Δηλαδή, εμείς τα λέμε πλέον options, αλλά στην πραγματικότητα είναι ότι ένα ποσοστό της εταιρείας ανήκει στους εργαζόμενους. Και έχω ακούσει από αρκετό κόσμο ότι εσείς το εφαρμόσατε αυτό για πολλά χρόνια, με αποτέλεσμα να γεννηθούν πολύ καινούργοι μέσα από εσάς. Αδελφία μου, ναι, το εφαρμόσαμε από την αρχή της εταιρείας. Θα ήθελα να μου πείτε λίγο. Κάποιες μετοχές, ας πούμε, σε πιο senior προσωπικό του γραφείου και αργότερα το επεκτείναμε και σε πλοιάρχους και σε senior προσωπικό των πλοιάρχους και πρώτους μηχανικούς. Και νομίζω και οι τρεις εταιρείες, ας πούμε, των τριών αδελφών, που πλέον είναι τα νύψια μου στις δύο από τις τρεις, το εφαρμόζουν, συνεχίζουν και το εφαρμόζουν και αυτό είναι ένα μεγάλο κίνητρο. Βέβαια γιατί το ξεκινήσαμε αυτό. Διότι εκτός από τα άλλα πολλά καλά που έχουμε οι Έλληνες, σαν λαός, είμαστε και ατομιστές. Δηλαδή δεν θέλουμε, ας πούμε, οπότε για να συγκρατήσουμε τα στελέχη μας, να μην θέλουν να γίνουν και αυτοί οι εφοπλιστές, που τότε εκείνη την εποχή είναι και πιο εύκολο, υπήρχαν πιο πολλές τραπέζες, πιο πολλοί που βοηθούσαν τους νέους
τα start-ups στον εφοπλιστό. Σωστά. Την δεκαετία του 70 και να μην... Και τι κάνανε. Και με μικρά κεφάλαια μαζευόντουσαν 2-3, ξέρω εγώ, ένας καπετάνιας, ένας λογιστής, ένας πρώτος μηχανικός, πέραν και ένα δάνειο και ξεκινούσαν ένα καραβάκι. Και πάντα η φιλοδοξία και των στελεχών του γραφείου ήταν να γίνουν εφοπλιστές, διότι έτσι γινόταν στο παρελθόν. Όλοι κάπως έτσι ξεκινούσαν. Ας πούμε, παραδείγματα, ο καπιτάν Παναγιώτης Τσάκος ήταν στέλεχος της εταιρείας Παπαλιού τότε. Ένα παράδειγμα, ας πούμε, ένας άλλος φοπλιστής, Αντώνης Ολελάκης από την Κρήτη, ο οποίος τώρα δυστυχώς δεν έχει πάει καλά, επίσης ήταν του Παπαλιού αρχικαπετάνιος. Λοιπόν, εμείς τους δώσαμε συμμετοχή στα πλοία για να μην έχουν μπορεί να έχουν τη φιλοδοξία να συνδεθούν με την εταιρεία και να μην θέλουν να κάνουν τη δική τους δουλειά και πλέον κατά κάποιο τρόπο θεωρούν η δική μας δουλειά και δική τους. Αυτό ήταν. Ξεκινήσαμε για να τους κρατάμε. Τώρα πλέον το κάνουμε και για να έχουν μεγαλύτερο ενδιαφέρον για την εταιρεία. Θεωρώ ότι έχει αποδώσει αυτό το μέτρο και από την άλλη πλευρά και κοινωνικά είναι ένα καλό μέτρο, γιατί και όταν βγαίνει κάποιος σε σύνταξη στα 62-65 πότε βγαίνει, εκτός από τη σύνταξή του έχει και ένα εισόδημα. Χαίρομαι που βλέπω και τους συνταξιούχους που έρχονται και εισπράττουν τα περίσματά τους και τους επιτρέπει να ζουν παραπάνω από αξιοπρεπώς. Άκουσα στη συνέντευξη στο ΑΕΝΑΦΤ της μητέρας σας που έλεγε ότι από τους κόλπους της Στένα Μάρης τότε έχουν γίνει 40 καινούργιοι εφοπλιστές. Αν όχι 40, καμιά 25 εφοπλιστές. Ναι. Τώρα όμως δεν γίνεται αυτό. Γιατί πλέον είναι μεγάλα τα κεφάλαια. Οι τράπεζες έχουν δυσκολέψει. Μπορώ να πω ότι και ας πούμε στον Πειραιά τότε που εμείς είμαστε το 70-75 πρέπει να ήταν 15 ξένες τράπεζες, όπως ήταν οι μεγάλες τράπεζες, Citibank, η Chase Manhattan, τότε ήταν κάποιες τράπεζες που δεν υπάρχουν πλέον στην Αμερική, First Chicago, Continental και κάποιες γερμανικές και γαλλικές, Suez και όλες αυτές και κάποιοι έτσι πιο, αν θέλετε, λίγο τοκογλυφικές που μικρότερες που χρεώναν λίγο περισσότερο επιτόκιο και δανείζανε σε μικρότερους εφοπλιστές ή αυτά τα λεγόμενα start-up των μικρότερων εφοπλιστών, από εκεί βρίσκαν την κεφαλαία τους. Πλέον στον Πειραιά δεν υπάρχουν ξένες τράπεζες. Είναι βέβαια η Εθνική, η Eurobank, η Πειραιώς που δανείζουν στην ναυτιλία, αλλά πλέον τα κεφάλαια είναι πολύ μεγάλα για να ξεκινήσει κάποιος χωρίς κεφάλαια στην ναυτιλία. Οπότε δεν έχουμε αυτές τις αποσκυρτήσεις πλέον. Έχουμε πλέον αποστάτες, ας πούμε. Δεδομένου ότι πλέον τα πλοία είναι πολύ πιο ακριβά, το να μπει κανείς στην ναυτιλία είναι πιο ακριβή ιστορία. Οι τράπεζες, όπως λέτε, πια είναι λιγότερο παρούσες, ας το πούμε, στον Πειραιά. Ποιες, αν θέλετε, σκέψεις κάνετε για το πώς ένας τομέας που πάει καλά, αναμφισβήτητα, μπορεί να πάει καλύτερα τα επόμενα 20 χρόνια. Δηλαδή, τι σκέψεις κάνετε για βελτιώσεις που μπορεί να γίνουν στη χώρα που θα υποστηρίξουν περαιτέρω αυτό το τομέα? Ναι, κοίτα, το μεγάλο ερώτημα σήμερα για την ναυτιλία είναι οι μηχανές πρόωσης και το καύσιμο. Γιατί η τεχνολογία αλλάζει. Στο παρελθόν, παίρνοντας πάλι από την ναυτιλιακή ιστορία, είχαμε τη μετάβαση από τον ατμό στις διζελομηχανές, στις ατμομηχανές και μετά τις τελειομηχανές. Σε όλα αυτά τα στάδια, ας πούμε το γαλαξίδι π.χ., που είχαν μόνο ιστιοφόρα, ήταν ένα ναυτιλιακό κέντρο εξαιρετικό κλπ. Δεν προχωρήσαν και έσβησε το γαλαξίδι. Λοιπόν, αυτό το φάσμα στο γαλαξίδι το έχουμε λίγο όλοι. Μήπως κάποια μεγάλη τεχνολογική εξέλιξη μπορεί να μας φέρει πίσω. Υπάρχουν διάφορες σκέψεις. Καταρχάς είναι το θέμα του περιβάλλοντος, του καθαρού καυσίμου, το οποίο όλος ο κόσμος υπάρχει και μια δέσμευση ότι μέχρι το 50 πρέπει οι εκπομπές καυσαερίων να είναι στο 0 από την ναυτιλία. Δεν ξέρω αυτό θα τηρηθεί, μάλλον όχι.
Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Δηλαδή, αν ναυπηγήσει κανείς πλοία, τι είδους μηχανές θα χρησιμοποιήσει με τι είδους καύσιμο. Όλοι συζητάνε την αμμονία που είναι 100% καθαρό καύσιμο, αλλά εμπορικά είναι πολύ ακριβή σαν καύσιμο. Και δυσκολευόμαστε λιγάκι στην επιλογή ναυπηγήσεων πλοίων ακριβώς με το δίλημμα του καυσίμου. Να μην μετά από 10 χρόνια, γιατί οι κύκλοι αυτοί κρατάνε 10 χρόνια, να μην βγουν τα πλοία μας μη ανταγωνιστικά. Τώρα οι Έλληνες εγώ δεν έχω προσωπικά πλοία υγραριοφόρα, αλλά ο πιο εξελιγμένος τύπος πλοίου, εμπορικού πλοίου σήμερα, είναι τα υγραριοφόρα, τα οποία μεταφέρουν το natural gas. Είναι πολύ ακριβά πλοία, δηλαδή, και συνήθως είναι μονάδες μεγάλης έντασης κεφαλαίου. Μιλάμε για πλοία από 220 μέχρι 300 εκατομμύρια δολάρια το κάθε πλοίο. Αυτά είναι τα λεγόμενα πλοία του μέλλοντος. Προσωπικά εγώ πιστεύω ότι πάντα θα υπάρχει ζήτηση για πιο κλασικού τύπους πλοίων, όπως τα φορτηγά που μεταφέρουν στάρια, κάρβουνα κλπ. Και τα δεξαμενόπλοια επίσης που μεταφέρουν καθαρά προϊόντα πετρελαίου, όπως βενζίνη, jet fuel, μπορεί να μεταφέρουν και φυτικά έλαια, παραδείγματος χάρη, ή το λεγόμενο biodiesel τώρα που είναι ένα νέο καύσιμο καθαρό, το οποίο παράγεται κυρίως στην Νότια Αμερική από ημιτριακά. Αυτά είναι ένας τύπος πλοίο γύρω στα 5.000 τόνους που θα έχει μια σταθερή απόδοση και νομίζω έχει ένα μέλλον. Και προσωπικά εγώ σαν εφοπλιστής σε αυτά τα μεσαίου τύπου πλοίο κατευθύνομαι, κοιτάω να ανανεώνω το στόλο μου. Βέβαια, εντάξει, εγώ είμαι και συντηρητικός εφοπλιστής, δεν κοιτάω να ευρύνω, να αναπτύξω την επιχείρηση. Απλώς θέλω το προσωπικό μου να είναι πλήρως απασχολημένο, και η ναυτική και τα πλοία. Κρατά ένα σταθερό αριθμό πλοίων, 80 πλοία, κυρίως για τον κόσμο του γραφείου και και ένα μέρισμα. Αυτά. Νομίζω το θέμα της ενέργειας πια, ενώ παλιότερα αφορούσε πολύ λιγότερο, ας πούμε, τον δικό μου τομέα της τεχνολογίας, διάβαζα χθες ότι πλέον το 1/5 της ενέργειας της Ιρλανδίας πηγαίνει σε data centers, το 1/5, και ότι η Αμερική μέχρι το 2030 θα καταναλώνουν μόνο τα data centers όση όλη η κατανάλωση ενέργειας στην Ιαπωνία. Οπότε νομίζω το θέμα της ενέργειας γενικά μας αφορά πλέον όλους, σε μέγιστο βαθμό. Φαντάζομαι ότι μια λύση, δεν ξέρω, για κάποιους τύπους πλοίων όπως είναι τα ferryboat που είναι μικρών αποστάσεων ή τα πλοία που έχουν τακτικά δρομολόγια, πιστεύω ότι και η ηλεκτρική ενέργεια είναι μια λύση. Ξέρω εγώ, βέβαια δεν έχει εξελιχθεί ακόμα, αλλά όπως με τα σκάφη, τα αυτοκίνητα, κάπου φορτώνεις, πας σε ένα λιμάνι, και υπάρχει αυτή η δυνατότητα, κυρίως για να μην και σκάψιμο στο λιμάνι, που σου δίνουν ηλεκτρική ενέργεια απ' έξω, μπορεί να εξελιχθούν και οι μπαταρίες, οπότε ένα πλοίο μπορεί να κινείται και είναι μπαταρίες. Αν φύγουμε από το... Αλλά δεν μολύνει όμως το πλοίο τόσο πολύ το περιβάλλον όπως τα αεροπλάνα, όπου είναι πάρα πολύ μεγάλη η κυκλοφορία αεροπλάνων σήμερα, και το βλέπω και πάνω από τις πόλεις του καυσαέριου, ή τα αυτοκίνητα ή η βιομηχανία. Εμείς η ναυτιλία ευθύνεται για το 2% μόνο της ρύπανσης του περιβάλλοντος. Ναι. Αν φύγουμε από το κομμάτι των, ας πούμε, επιλογών που πρέπει να κάνει ένας εφοπλιστής, τι είδους πλοίο θα πάρει, πώς θα εξελιχθεί το μέλλον, αν τελικά θα μπορεί ένα πλοίο υγραεροφόρο, ας πούμε, για παράδειγμα, να έχει το αποτέλεσμα που ελπίζει σε τόσο υψηλή τιμή κτήσης. Αν φύγουμε από αυτό και δούμε την Ελλάδα, πώς θα μπορούσε η Ελλάδα να κερδίζει περισσότερα ως χώρα από την ναυτιλία, από αυτό το τομέα? Ποια πράγματα θα μπορούσαν να γίνουν ώστε να έχει πιο ευρύ η αποτύπωμα η ναυτιλία? Χοντρικά, όχι με κάποιες μελέτες, σήμερα η ναυτιλία
νομίζω η ποντοπόρος, όχι η ακτοπλοεία με τα τεριμπότ που είναι σημαντική, αλλά είναι πιο πολύ στον τουριστικό τομέα. Συνεισφέρει ένα 7% στο καθάριστο εθνικό προϊόν. Παράλληλα και επενδύσεις των εφοπλιστών νομίζω προσθέτουν και σε αυτό ένα ποσοστό. Νομίζω τα 30% του καθάριστου εθνικού, μπορεί να με διορθώσει αυτό, 25 με 30% είναι οικοδομική δραστηριότητα στα κίνητα. Είναι έτσι, δεν ξέρω. Να σας πω και εγώ δεν είμαι σίγουρος. Ξέρω ότι ο τουρισμός είναι κοντά στο 20% με 25%. Δεν θα είναι ο τουρισμός, γιατί εντάξει το καθαρό... Όχι το καθαρό, όλα τα... Γύρω στο 15. Ναι. Γύρω στο 15. Βέβαια ωφελείται πιο πολλοί κόσμος τον τουρισμό γιατί είναι μικρές επιχειρήσεις. Ναι. Νομίζω είναι λίγο περιορισμένα οι δυνατότητες. Όπως είπαμε, είναι μια εξωχώρια επιχείρηση, δραστηριοποιείται στο εξωτερικό. Θα μπορούσε να υπάρχει εδώ κάποια ασφαλιστική αγορά που υπάρχει. Αλλά η διεθνής αγορά είναι μεγάλη. Οι τράπεζες σήμερα απευθύνονται και αυτοί που δανείζονται χρήματα, διεθνείς τράπεζες, αλλά και από τις ελληνικές. Δεν είναι και η ναυτιλία δεν είναι σαν τα data centers που αναπτύσσονται. Ξέρεις, η ζήτηση και η προσφορά σε πλοία είναι συναφές με το διεθνές εμπόριο. Το διεθνές εμπόριο αναπτύσσεται ανάλογα με τους κύκλους 2 με 3% το χρόνο, από 0 έως 3-4, και η ναυτιλία, ας πούμε, ζήτηση ναυτιλίας από 0 μέχρι 3%. Άρα και σε συνάρτηση με την συνεισφορά, ας πούμε, στην ελληνική οικονομία, σε αυτά τα νούμερα θα κινείται. Δεν μπορεί να γίνει κάτι πολύ δραστικό. Το πρόβλημα είναι πως η κίνδυνη είναι από την άλλη πλευρά. Ότι πλέον το κόστος διαχείριση πλοίου στην Ελλάδα γίνεται κάπως ακριβό. Γιατί η μισθή ακόμα δεν είναι κάπως χαμηλή, αλλά οπωσδήποτε είναι πιο ψηλή από κέντρα ναυτιλιακά όπως είναι, ξέρω εγώ, η Σιγκαπούρη, που χρησιμοποιούν Ινδούς. Ας πούμε, ο Ινδός τεχνικός, αρχιμηχανικός, ο υπεύθυνος Ινδός παίρνει 5-6 $, ο Έλληνας παίρνει 8.000 ευρώ. Οπότε, ας πούμε, προσωπικά εγώ αν διαχειριζόμουν πλοία, ας πούμε, στη Σιγκαπούρη και στις Φιλιππίνες, θα κοστίζαν σίγουρα πιο φθηνά. Δεν είμαστε πολύ ανταγωνιστικοί στο κόστος διαχείριση. Άρα, και τι γίνεται, κάποιοι εφοπλιστές στο μέλλον, πιο νέοι, που μπορεί να αναθέτουν τη διαχείριση των πλοίων τους, που πλέον λέμε ότι είναι τεχνολογικά πιο εξελιγμένα, δεν είναι παλιά πλοία να χρειάζονται την προσωπική φροντίδα και αυτά, είναι πλοία, μπορεί να τα αναθέτουν σε διαχειριστές τρίτους, να τα κάνουν outsource το management, όπως κάνουν οι Νορβηγοί. Ας πάρουμε μια σύγκριση με την Νορβηγία. Η Νορβηγία, η ποντοπόρος ναυτιλία, έχει φύγει από την Νορβηγία, αλλά η Νορβηγία έχει είναι παραγωγός πετρελαίου και φυσικού αερίου. Οπότε έχει αναπτύξει ένα στόλο πλοίων offshore, όπως είναι τρυπάνια, ρημουλκά που ρημουλκούν αυτά. Έχει, ας πούμε, ένα offshore industry σημαντικό. Και αυτό καλύπτει, ας πούμε, εν μέρει την απώλεια της ποντοπόρου ναυτιλίας. Λοιπόν, πιο πολύ βλέπω να χάνουμε λίγο έδαφος ως προς το... Όχι η ναυτιλία σαν επιχείρηση, αλλά η διαχείριση των πλοίων από τον Πειραιά να σταματήσει να είναι τόσο ανταγωνιστική. Γιατί οι Έλληνες σαν νοοτροπία θέλουν να ελέγχουν τα πλοία τους και να μην αναθέτουν διαχείριση σε τρίτους. Αν και κάποιοι αναθέτουν διαχείριση σε τρίτους, εφοπλιστές. Αλλά δεν είναι αυτή η ροπή, ας το πούμε. Την άλλη μεριά θεωρώ ότι έχουμε πολύ ικανά στελέχη. Και φιλότιμα. Είναι αυτό που λέμε το ελληνικό φιλότιμο, το οποίο δεν το βρίσκει κανείς σε τρίτους. Είτε αυτοί είναι Ινδοί, είτε είναι Σκανδιναβοί, είτε οτιδήποτε. Δηλαδή, εγώ στην εμπειρία μου είχα στις ναυλώσεις και κάποιους Σκανδιναβούς έμπειρους κλπ. Δεν συγκρινόντουσαν με τους Έλληνες. Δηλαδή δεν είναι στην... Οπότε αυτό το μεγαλύτερο
κόστος το διαχειριστικό αντισταθμίζεται από τις ικανότητες των στελεχών εδώ των επιχειρήσεων. Και αν μιλήσουμε για τους εφοπλιστές... Αλλά δεν ξέρω η άλλη γενεά τι θα κάνει. Ξέρεις, εκεί είναι ένα θέμα. Ξέρεις, όλοι λένε ότι οι καινούριες γενναίες θέλουν να ζουν πιο άνετα και πιο... Εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν το βλέπω αυτό να πραγματοποιείται εύκολα, διότι πάντα όλα ορίζονται από τον ανταγωνισμό, και όταν ο Αμερικάνος αυτή τη στιγμή παίρνει μια εβδομάδα διακοπές το χρόνο, αν δει κανείς και την έκθεση Draghi πόσο πίσω έχει μείνει η Ευρώπη έναντι της Αμερικής τα τελευταία 15 χρόνια. Δηλαδή σκεφτείτε ότι το 10 είχαμε περίπου το ίδιο κατακεφαλήν ΑΕΠ με την Αμερική, η Ευρώπη συνολικά. Σήμερα η Αμερική είναι 1,5 φορά μεγαλύτερη σε 15 χρόνια. Αυτό εξηγείται σε ένα ποσοστό και με το work ethic των Αμερικάνων και το πόσο τολμηροί είναι στο τι επενδύσεις στο μέλλον κάναν, όπως στην τεχνολογία κτλ. Οπότε νομίζω ότι δυστυχώς άλλο το τι επιθυμούμε και το άλλο το τι πραγματικά έρχεται. Νομίζω ότι αυτό που έρχεται είναι μάλλον ακόμα πιο σκληρή δουλειά. Ναι. Εντάξει. Τώρα εδώ θέλω να πω δύο πράγματα. Καταρχάς για την ανταγωνιστικότητα της Ευρώπης. Η Ευρώπη σίγουρα είναι ανταγωνιστική λόγω της Ελλάδος, των λιλόκτων πλοίων, στον τομέα της ναυτιλίας. Δηλαδή το 50% του στόλου, ας πούμε, της Ευρώπης, εμπορικού στόλου της Ευρώπης, είναι τα ελληνόκριτα πλοία υπό σημαία Ελλάδας και Μάλτας. Έχουμε το 50% και Κύπρο. Και η Ευρώπη σε αυτό το τομέα είναι ανταγωνιστική. Βέβαια, το ερώτημα είναι τι θα μπορούσε να κάνει η Ευρώπη για να στηρίξει την ναυτιλία. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Δεν το κάνει. Είναι γραφειοκράτες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν ακολουθούν την έκθεση Draghi. Τι να κάνουμε. Είναι... Σιγά σιγά, εντάξει, γίνεται και το σχετικό lobbying και νομίζω ότι δειλά προχωράμε. Η Ευρώπη έχει μία τάση να είναι από τα λίγα μέρη του κόσμου που λειτουργεί με έναν τρόπο που είναι, ας το πούμε, η πηξίδα από ηθικής άποψης είναι σωστή, αλλά στην πράξη οι επιχειρήσεις και οι άνθρωποι που ζουν στην Ευρώπη πιθανώς υποφέρουν ως αποτέλεσμα. Δεν προστατεύει δηλαδή τους. Δεν έχει πλουτοπαραγωγικές πηγές η Ευρώπη, δεν παράγει τίποτα. Η Αμερική, όσο να είναι, είναι αυτάρκης ενέργεια. Εμείς δεν είμαστε. Λέγοντας και για το εθνικό προϊόν που έχει πάει μια φορά πάνω, ξαφνικά είναι αυτάρκης ενέργεια. Με το shale gas και αυτά εξάγουν πετρέλαιο, γίνανε εξαγωγής. Ενώ παλιά ήταν εισαγωγή, όχι πολύ παλιά, προ 15 χρόνια ήταν εισαγωγής, γι' αυτό και αν θέλεις χωνόντουσαν, να πούμε έτσι, το λαϊκότερο, και στη Μέση Ανατολή για να ελέγχουν τους παραγωγούς πετρελαίων. Τώρα αυτή τη στιγμή είναι αυτάρκης. Έχουν το φυσικό αέριο, τους βοηθάει πολύ στη βιομηχανία. Έχουν κάρβουνο, έχουν δημητριακά. Είναι μια πολύ πλούσια χώρα, ας πούμε. Νομίζω η Ευρώπη κάποτε είχε πλεονέκτημα στη μόρφωση και ποιότητα των ανθρώπων και εξού και στις υπηρεσίες, ας το πούμε, πήγε για αρκετό καιρό καλά η Ευρώπη, αλλά αυτό το πλεονέκτημα φθήνει, διότι υπάρχουν άλλες περιοχές του πλανήτη που έχουν αρχίσει επίσης να έχουν μορφωμένους και ανθρώπους. Στη Ευρώπη, την Κίνα και τη Βιετνάμ, δηλαδή η βιομηχανία από την Ευρώπη έχει φύγει τελείως. Διότι θα πρέπει δηλαδή οι μισθοί Ευρωπαίοι να πέσουν στα επίπεδα των Κινέζων και των Βιετναμέζων και να γίνουν ανταγωνιστικοί. Γι' αυτό και βλέπεις ότι σήμερα οι ευρωπαϊκές χώρες, οι πολιτικοί τι να κάνουν, δανείζονται για να ικανοποιήσουν τις ανάγκες των ψηφοφόρων τους, των λαών της Ευρώπης, οι οποίοι αν δεν δανειστούν δεν μπορούν να διατηρήσουν το βιωτικό επίπεδο που είχαν. Θα πέφτει το βιωτικό επίπεδο. Είναι ένα μεγάλο θέμα αυτό. Είναι μεγάλο θέμα και ειδικά δεδομένου ότι το διαμάντι της Ευρώπης είναι το κράτος πρόνοιας, το οποίο θέλει λεφτά για να μπορείς να το διατηρήσεις. Θέλει πολλά χρήματα για να το διατηρήσεις. Αλλά και τι να κάνουν και οι πολιτικοί. Μπορεί να περικόψουν το κράτος. Βλέπεις η Γαλλία αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει ένα τεράστιο πρόβλημα. Είναι υπερχρεωμένο κράτος, έχει πολιτικό πρόβλημα, δεν μπορεί να έχει μια σταθερή κυβέρνηση και δεν μπορεί να μειώσει τα έξοδά της. Δεν μπορεί να μειώσει τα ελλείμματα που είναι κοντά στο 6%. Εδώ η Αμερική πια έχει ξεπεράσει. Κίνδυνο, νομίζω αυτό πρέπει να φοβόμαστε. Όλος ο δυτικός κόσμος, δηλαδή και η Αμερική, όταν έχει φτάσει η άμυνα να είναι μικρότερο ποσοστό του προϋπολογισμού από την εξυπηρέτηση των δανείων,
το οποίο δεν έχει ξανασυμβεί στην αμερικάνικη ιστορία. Καταλαβαίνουμε πόσο βαθύ είναι το χρέος και της Αμερικής, που λέμε ότι είναι μια πολύ πετυχημένη περίπτωση. Έτσι, παρόλα αυτά, το χρέος για να το εξυπηρετήσεις ξοδεύεις πιο πολλά από ό,τι για την άμυνά σου. Αυτό, κάποιοι ιστορικοί λένε ότι είναι η αρχή του τέλους. Τώρα, κατά πόσο αυτό ισχύει, δεν το γνωρίζω. Αλλά... Θα είμαι πιο αισιόδοξος, αλλά σίγουρα είναι μεγάλο πρόβλημα το εξωτερικό. Η Ευρώπη έχει ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα σε αυτό. Η Ευρώπη, δεν μπορεί να τυπώνει και χρήμα σαν την Αμερική. Να. Ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Έχετε δει πάρα πολλούς ανθρώπους στο χώρο της ναυτιλίας και πολλά νέα παιδιά θα ονειρεύονταν να γίνουν εφοπλιστές. Γιατί προφανώς είναι ένας τομέας που εγώ πιστεύω εξιδανικεύεται σε έναν βαθμό. Δηλαδή, ίσως και επειδή τα τελευταία χρόνια τα πράγματα έχουν πάει πολύ καλά, αυτή η γενιά δεν έχει δει την ανάποδη όψη. Εγώ θυμάμαι ως παιδί γνωστούς της οικογένειας, οι οποίοι αναγκάστηκαν μέχρι και από τη χώρα να φύγουν εκτός από το ότι χάσαν τα πλοία τους. Αυτή την άσχημη όψη, το ρίσκο ότι όλα τα πράγματα έχουν την φωτεινή και τη σκοτεινή τους πλευρά, η γενιά η τωρινή, οι πιο νέοι δεν το έχουν δει. Οπότε θεωρούν ότι η ναυτιλία είναι το εισιτήριο για ατελείωτο πλούτο, ας πούμε, και καλή ζωή. Αυτό σίγουρα για αυτούς που γνωρίζουν καλύτερα δεν ισχύει φυσικά. Αλλά πολλοί αναρωτιούνται ποια είναι τα χαρακτηριστικά που ευνοούν έναν άνθρωπο που θέλει να μπει σε αυτόν τον τομέα. Δηλαδή, ποιες δεξιότητες και ποια στοιχεία χαρακτήρος πρέπει να έχει κανείς για να μπει σε αυτόν τον τομέα. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Έτσι, παραδείγματα μπορεί να πούμε. Είναι ο Γιώργος Οικονόμου, που είναι ένας μεγαλύτερος, και αυτός μεγαλύτερος, μικρότερος από μένα, μεγαλύτερος από σένα, απόφυτος του κολεγίου. Νομίζω ο Γιώργος πρέπει 71, 73 μάλλον. Έχει μια από τις μεγαλύτερες ναυτιλιακές εταιρείες. Ήταν πολύ επιτυχημένος στο χρηματιστήριο. Τώρα το Γιώργο ασφαλώς είχε καλές γνωριμίες. Δεν νομίζω ότι είχε κεφάλαια από τον πατέρα του. Πολύ καλές σπουδές ναυπηγού μηχανολόγου στο MIT. Είχε κάνει και σε εμάς είχε κάνει κάποιο πρακτική, ένα φεγγάρι που λέμε, ένα εξάμηνο. Μετά πηγαίνοντας στην ΕΡΚ, που είναι ένα μεγάλο χρηματιστηριακό κέντρο, με τις κατάλληλες γνωριμίες βρήκε κεφάλαια για να ξεκινήσει, τον εμπιστευτήκαν κάποιοι επενδυτές, δεν είμαι σίγουρος, αλλά βρήκε κεφάλαια, ξεκίνησε τη δική του επιχείρηση, μπήκε και στο χρηματιστήριο. Είναι μια πολύ επιτυχημένη πορεία για έναν αυτοδημιούργητο εφοπλιστή. Άλλα παραδείγματα, η κυρία Φράγκου, που ίσως είναι δεύτερη μεγάλη εφοπλίστρια, και αυτή πάρα πολύ ικανή, με πολύ καλές σπουδές επίσης. Άρα οι σπουδές είναι σημαντικές. Σε σπουδαία πανεπιστήμια επέδειξαν και τον εαυτό τους. Είναι και καλοί, ας πούμε, φοιτητές. Είχε ξεκίνημα από τον πατέρα της. Ο πατέρας ήταν εφοπλιστής, αρκετά μεγάλος, αλλά είχε βάσεις. Ο Γιώργος Προκοπίου, ο κουμπάρος μου, και αυτός είχε οικονομική επιφάνεια ο πατέρας του, οπότε ξεκίνησε με 1, 2, 3 πλοία, και αυτός ο πολιτικός μηχανικός είχε καλές σπουδές και πάρα πολύ εργατικοί αυτοί που συζητάμε τώρα. Τώρα μιλάμε για τους 3 στους 4 μεγαλύτερους στόλους. Ο μεγαλύτερος ελληνόκτος στόλος είναι της Μαρίας Αγγελικούση, η οποία βέβαια είναι τρίτης γενναίας. Ο πατέρας ο Γιάννης, ο οποίος έγινε ο μεγαλύτερος εφοπλιστής, και αυτός του Sloan School of Management, και αυτός Αμερικανός σπουδασμένος, θα ακολουθούσε ίσως ακαδημαϊκή πορεία αν δεν τον φώναζε ο πατέρας του και αν δεν αρρώστον ο πατέρας του. Οπότε ήρθε στην Ελλάδα και λόγω του χιώτικου, αν θες, DNA και της εργατικότητάς του έφτιαξε το μεγαλύτερο ελληνικό στόλο, ας πούμε. Ας πούμε, αυτοί είναι οι 4 μεγαλύτεροι. Τώρα... Έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά οι άνθρωποι που έχουν πετύχει, η σχέση τους με το ρίσκο, δεν ξέρω, η τολμηρότητα, τι είναι αυτό. Περισσότεροι εφοπλιστές σήμερα δεύτερης και τρίτης γενεάς. Δεν έχει πολλούς αυτοδημιούργητους. Δηλαδή ένας που μου έρχεται στο μυαλό είναι ίσως και ο μόνος από τους μεγάλους, είναι στον αντικείμενο στατιστικής, είναι ο Γιώργος Οικονόμου. Και θες και ο Γιώργος Προκοπίου, διότι και αυτός δεν έχει οικογένειά του πλοία, αλλά αυτός πάλι
Ήταν στη Γλυφάδα το σπίτι του, ήταν με τα lightning, ιστιοπλός και ακόμα είναι ιστιοπλός τώρα. Παίρνει μέρος σε αγώνες που πρωτεύει κιόλας. Έχει μανία με τη θάλασσα. Ας πούμε, ο Γιώργος τώρα μιλάει για άλλους, αλλά όταν είχε το πρώτο του πλοίο, που γι' αυτόν ήταν σχολείο, γιατί είχε συνεχή προβλήματα και ζημιές, είχε κάποιο πρόβλημα στο τιμόνι στην Δυτική Αφρική και έβαλε τη στολή του Δίτη και κατέβηκε να δώσει μια λύση τεχνική, γιατί και πολύ καλός τεχνικός, στο τιμόνι να το φέρει στα ίσια για να μπορέσει το πλοίο να συμβεί στο ταξίδι του. Εντάξει, είναι... Νομίζω από το κοινό χαρακτηριστικό νομίζω είναι η αφοσίωση στο επάγγελμα, η εργατικότητα. Η σχέση με το ρίσκο, το πόσο τολμηρός είναι κανείς. Νομίζω αυτοί οι 4 που είπαμε παίρνουν ρίσκα μεγάλα, ας πούμε. Ανάλογος, άλλος πιο μεγάλο, άλλος πιο μικρό. Θα έλεγα ότι αυτό δημιουργεί το μεγαλύτερο ρίσκο. Και η Φράγκου, η Αγγελική. Να ρωτήσω ένα ακόμα πράγμα το οποίο απλώς πρόσφατα... Το ρίσκο είναι δανεισμός, έτσι. Αυτό είναι το ρίσκο. Δηλαδή, ο υπερδανεισμός, όπου σε μια κρίση μπορεί να σε... Αλλά όταν είσαι και ικανός μπορεί να διαρρυθμίσεις, να προσαρμόσεις τα χρέη σου, να τα βρεις με τη τράπεζα εν ολίγης. Να. Βασικά θα έλεγα ότι είναι ικανός του επιχειρηματία, θα λέγα. Και να ρωτήσω κάτι το οποίο απλώς πρόσφατα έχει πάρει δημοσιότητα και πολλοί αναρωτιούνται, ας πούμε, τους Χούτι. Ο κίνδυνος, ο πραγματικός κίνδυνος που μπορεί να υπάρχει στη θάλασσα, τους Χούθις, Οι Χούθις είναι πολύ πραγματικός κίνδυνος, το είδαμε τώρα που βουλιάξαν 2 πλοία. Ακριβώς αυτό. Με επιμονή που είχαν βάλει ανάρκες, θέλουν να τα βουλιάξουν. Πώς μπορεί κανείς να αντιμετωπίσει τους κινδύνους, δηλαδή τι είναι το... Αυτή τη στιγμή να μην περνάει από την Ερυθρά. Περνάει από εκεί. Ή να περνάει από την Ερυθρά ή να μην πηγαίνει στο Ισραήλ. Να μην γίνει στόχος για αυτούς. Αυτοί έχουν σύστημα intelligence, ας πούμε, και δηλαδή έχουν πολύ καλό σύστημα πληροφόρησης. Είναι πολύ έξυπνοι αυτοί. Οι Εμενίτες γενικά είναι ένας λαός έξυπνος και είχαν και παράδοση στο εμπόριο και στην... Είναι αυτοί που εξισλάμισαν την Ινδονησία. Σε όλο τον κόσμο ήταν πάρα πολύ ικανοί έμποροι. Και αυτοί είναι πάρα πολύ ικανοί. Το βλέπουμε. Τους βομβαρδίσαν οι Ισραηλίτες επανειλημμένα. Αυτοί έχουν διατηρήσει τις δυνατότητες τους, του defense έχουν και έχουν πληροφόρηση. Η εταιρεία δική μας, για να πω ένα παράδειγμα, πάμε στο Ισραήλ και μας απείλησαν, κάποια πλοία ευτυχώς τότε εξ αποστάσεως τα πυροβολούσαν, να το πούμε, με αυτά τα ντρόν και λοιπά. Δεν μας έκαναν μεγάλες ζημιές μέχρι που είπαμε δεν ξαναπερνάμε την Ερυθρά. Και αυτό κάναμε, διότι εντάξει, δεν θέλουν να μας εκβιάσουν. Αυτοί είναι εκβιαστές. Δεν πηγαίνει στο Ισραήλ, δεν εσύ που θα πάω και δεν θα πάω. Ναι. Τώρα έχει γίνει μια ανακοχή, βέβαια, υποτίθεται. Έχει γίνει μια ανακοχή μετά τον Νοέμβριο, σταματήσαν τις επιθέσεις σε πλοία. Μετά ο κύριος Τραμπ ανακοίνωσε ότι εγώ τα βρήκα με τους Χούθις και δεν θα μετά από κάποιο βομβαρδισμό που έκανε, έχουμε πετύχει ανακοχή, το οποίο κράτησε 2 μήνες. Μετά εμφανίστηκαν δρυμύτεροι. Εξού και βουλιάξαν πάλι 2 πλοία. Και χάθηκαν και αρκετές ζωές. Είχαμε 3 πλοία που λόγω της ανακοχής του Τραμπ, βλέποντας ότι ήταν πιο ίσχυ, είχαμε συμφωνήσει να περάσουμε. Είχαμε περάσει και με κανένα 2. Και τα γυρίσαμε γύρω-γύρω. Δεν θα ήθελα να δω το πλοίο μου έτσι και το πλήρωμά μου προπάντως. Η ασφάλεια του πληρώματος. Με κάποιο κόστος θα πήγαμε γύρω-γύρω από την Αφρική. Μια ερώτηση που ας πούμε είναι προφανής και ασυνήθιστη, η περίπτωση της μητέρας σας, της Αθηνάς Μαρτίνου, γνωστή και ως Νουνού στον πολύ κόσμο. Ήταν ασυνήθιστο να υπάρχει μια γυναίκα εκείνη την εποχή, φαντάζομαι, που να επιθυμεί και με επιχειρηματική διάθεση να ξεκινήσει μια τέτοια προσπάθεια. Και ήθελα απλώς να μου πείτε λίγο τι θυμάστε από αυτήν και έτσι 2 λόγια για αυτήν. Η μητέρα μου ήταν πολύ θαλάσσια σπόρ, ήταν πολύ
έπαιζε τένις, ανέβαινε με τα σκι στη Ζήρια, το βουνό της Ζήρια που δεν είχε διαμορφωμένες πίστες κλπ. Έπρεπε να βάλει τα σκι στον νόμο, σαν νέα ήταν, πρωτού μας γεννήσει εμάς. Μας γεννήσει αρκετά νέα βέβαια από το 21. Από 21 μέχρι 25 έκανε, από 21 έτους μέχρι 26 ετών έκανε 5 παιδιά. Αλλά πριν, ας πούμε, πριν γνωρίσει τον πατέρα μου, χάσαν πολύ οι φύσεις. Και ακόμα τώρα. Και όταν λέω στη Ζήρια, ανέβαινε, ξέρω εγώ, 4 ώρες με τα σκι, να κατέβει στο deep snow, αυτό το, ξέρω εγώ, 15-20 λεπτά. Τένις έπαιζε. Μετά έμαθε γκολφ όταν ήρθε γκολφ Ελλάδα. Βέβαια δεν ενδιαφέρει να είναι πρωταθλήτρια. Δηλαδή μπορώ να πω δεν ήταν εγωίστρια, ας πούμε. Δεν την ενδιαφέρει και η προβολή. Καθόλου, θα έλεγα. Και όταν εμείς πολύ μικροί, τα αδέλφια τα 3, είμαστε πλέον στη δουλειά, γιατί εγώ με τα αδέλφια μου έχουμε 3 χρόνια διαφορά, 4, η μητέρα μου δεν κράτησε μετοχές. Αυτό είναι νομίζω το πιο σημαντικό που πρέπει να σημειώσουμε, ότι ήταν ακτήμων. Δεν είχε ούτε και το κτήμα που έμενε ήταν το δικό μας, των αδελφών. Ούτε τα κίνητα του πατέρα μου κράτησε, τα πέρασαν όλα στα παιδιά, και τις μετοχές στα πλοία που πολύ μικρή, εγώ μπορώ να πω ήμουν 21, ο Ντίνος 18, μετά μπήκε και ο Ανδρέας, τις είχαμε τα 3 αδέλφια. Μα την γονή μου πέσει να κρατήσει το 50%, λέω εγώ με συνδιευθύνω την επιχείρηση με τα αδέλφια μου, εντάξει λίγο μικρότερα, θα έχουμε 33% έκαστος. Και το ότι ήταν ακτήμων και έτσι αλτρουίστρια και ασφαλώς συνεισέφερε πάρα πολύ στην επιχείρηση, γιατί όταν είμαστε 21 και 18 ετών δεν μπορούσαμε να πάμε στις τράπεζες για να πάρουμε δάνεια. Τότε για να αναπτύξουμε την εταιρεία πρέπει να πάρουμε δάνεια. Η μητέρα μου ήταν και πολύ συμπαθητικός άνθρωπος, μια πολύ καλή προσωπικότης, και είχα και την περιουσία ο πατέρας μου σαν εγγύηση για τη δανειοδότησή μας, αλλά η μητέρα μου συνεννοεί με τις τράπεζες μέχρι που τα πλοία γίναν 20 και τέλος πάντων η εταιρεία πήρε τον δρόμο της. Και ήταν και στη δουλειά μέχρι το COVID, μέχρι 90 χρονών. Ήταν στο γραφείο στην οικογενειακή επιχείρηση που και πλέον ο αδελφός μου ο Ντίνος. Πήγαινε στο γραφείο, ξέρω, 4 φορές τη εβδομάδα για το γραφείο του και ασχολείται κυρίως με εταιρικά θέματα, με τα νομικά θέματα, αλλά δεν έπαψε να είναι και ο σύμβουλός μας. Έτσι, δηλαδή, όχι μόνο των αδελφών που μας ενέπνευσε και την ομόνοια μεταξύ μας και βέβαια και την αγάπη ασφαλώς, αλλά και των εγγονών και των δυσέγγονων. Δηλαδή, ό,τι πρόβλημα είχαμε, πηγαίναμε στη μητέρα μας συμβουλάτορα, έτσι. Και είχε πολύ έξι μανία να βοηθάει τον κόσμο. Το οποίο έχει περάσει και εσάς, βέβαια. Ως ακτήμων δεν είχε χρήματα να βοηθήσει. Θα βοηθούσαμε εμείς. Αλλά να βοηθήσει τον κόσμο να βρει δουλειά, με κάθε τρόπο. Ασχολείται δηλαδή με τα προσωπικά προβλήματα. Μάλιστα, το 65 που είχαμε αυτό το πλοίο, το Θανάσης, εντάξει, ήμουν στο σχολείο ας πούμε, και εντάξει, ήταν μάνα μου 65, πρέπει να ήταν 38, πόσο ήταν. Είχε ένα πρόβλημα το πλοίο στη Μομπάσα, σε ένα λιμάνι της Αφρικής. Είχε μια τρύπα στο διπύθμενο, και πήγε η μητέρα μου εκεί, δεν είχαμε και μεγάλη βοήθεια από τους θείους που κάνανε τη διαχείριση. Πήγε η μάνα μου να βρει τον επιθεωρητή εκεί, να ταπώσουν αυτή την τρύπα, δεν ήταν καμιά σπουδαία υπόθεση, να ασχοληθεί ας πούμε, και είχε πάει μέσω Ναϊρόμπι. Και ένα ταξίδι αστραπή. Γυρνώντας, φεύγοντας από το Ναϊρόμπι, κάποιος ασθένησε εκεί στο πλοίο, που η αρσενοδόρη λέει υπάρχει κάποιος γιατρός στο πλοίο. Δεν εμφανιζόταν κανένας γιατρός. Οπότε η μάνα μου εμφανίζεται ως γιατρός. Λέει εγώ είμαι γιατρός. Λοιπόν, δεν ξέρω τι είχε ο άνθρωπος, ξέρω. Έπρεπε να γυρίσει πίσω το αεροπλάνο, αυτό είναι το θέμα. Αλλά εκεί εμφανίστηκε ένας δεύτερος γιατρός, ένας Αμερικάνος που με την οικογένειά του είχε κάνει σαφάρι στο Ναϊρόμπι.
Και αυτός γιατρός. Και γνωριστήκαν με τη μάνα μου. Και πήγαινε και αυτός στην Αθήνα, θα κάνει stopover στην Αθήνα με τα παιδιά του και τη γυναίκα του για να πάει μετά να πάρει αεροπλάνο, θα κατάνε και 3 μέρες στην Αθήνα. Ή του λέει, μάνα, έλα το βράδυ να σου κάνω το τραπέζι σπίτι, να γνωρίσει και την οικογένειά μου. Εκεί ήρθε ο γιατρός με τα παιδάκια του, τα οποία απεγολούσε τη μάνα μας ντόκτορ. Ο πατέρας μου ήταν. Έλεγε τίποτα, δεν ξέρει τη μάνα μου. Θέλω να πω ότι υπερέβαλε τον εαυτό του για να βοηθήσει. Και βέβαια ο ντόκτορ έμεινε με την εντύπωση ότι ήταν ντόκτορ. Εμείς γελάγαμε βέβαια, μικρά παιδιά τώρα, τα αδέλφια μου. Μας και τα 4 εκεί, μας κάσει τα γέλια. Πάντως και ένα άλλο στοιχείο, γιατί έχω την ανάμνησή της να ψαρεύει μέσα από μια μικρή βάρκα, πολύ μικρή βάρκα, δηλαδή έξω από την αίσθηση περιπέτειας. Κάτι το οποίο είναι ενδιαφέρον ήταν πόσο ολιγαρκής ήταν, έτσι. Δηλαδή αυτό που οι Αμερικάνοι εκθιάζουν τον Warren Buffett ως έναν άνθρωπο πάρα πολύ πλούσιο, αλλά πάρα πολύ ολιγαρκή κατά βάση. Μάλιστα το αστείο είναι που είχε αγοράσει NetJets και του είπανε, ρε, εσύ πρέπει και εσύ να έχεις ένα jet, να πηγαίνεις, και το ονόμασε The Indefensible. Δεν μπορούσε να του δικαιολογήσει τον εαυτό του ότι είχε ιδιωτικό jet. Αλλά είχα αυτή την αίσθηση για τη μητέρα σας και η αλήθεια είναι ότι γνωρίζοντας και μία από τις κόρες σας έχει περάσει πάρα πολύ αυτό το... Κάποιοι το λένε, εγώ το λέω ολιγάρκεια, ας πούμε. Το λέω ότι δεν έχεις ανάγκη πάρα πολλά υλικά αγαθά για να είσαι ευτυχής, ας το πούμε έτσι, για να ζήσεις. Ασχέτως με το πλούτο που μπορεί να έχεις, ας πούμε. Αυτό ήταν ωραίο χαρακτηριστικό της. Παρέχεται. Αλλά η μάνα μας έδωσε πολύ καλά παραδείγματα αφενός και αφετέρου μας έμαθε τη φυσιολατρία, αυτά το ψάρεμα, το κυνήγι στα παιδιά. Ξέρετε, αυτό ήταν σημαντικό γιατί είναι μέρος της ζωής μας πλέον, η αγάπη για τη θάλασσα, άσχετα και τα πλοία. Η αλήθεια είναι την αγάπη για τη θάλασσα εγώ άρχισα να τη μάθω, αλλά όταν απέκτησα το πρώτο μου φουσκωτό άρχισα να καταλαβαίνω τι σημαίνει ναυτοσύνη και τι γοητεία έχει θάλασσα όταν είσαι καπετάνιος. Το σπίτι πάνω στη θάλασσα και θυμάμαι και το λέω καμιά φορά, μια μέρα εκεί, εγώ δεν κολυμπούσα, ξέρεις, ήμουν 4 χρονών, έτσι. Και είμαστε καλά καθούμενα, ήταν κάπως ένας βράχος που από κάτω ήταν λίγο πιο βαθιά και με πιάνει έτσι και με πετάει στο νερό. Η μάνα μου. Λέω, και σκέφτηκα, είναι από τα πιο παλιά πράγματα που θυμάμαι στη ζωή μου. Μια φορά που είχα φάει ξύλο και μια φορά τον μπάνιο. Λοιπόν, και λέω, τρελή. Μικρός τώρα, μα είναι τρελή. Βέβαια, αναγκάστηκα έτσι, καροδίθηκα στην επιφάνεια και βέβαια μάνα μου πολύ καλή κολυμβήτρια. Θα έπεφτε να με μαζέψει αν... Εντάξει, έτσι έμαθα μπάνιο. Με πέταξε στο νερό από 2 μέτρα. Μάλλον έτσι μάθατε γενικά να κολυμπάτε στη ζωή. Ναι. Φοβάμαι η γλυφάδα τότε ήταν... Κάναμε ψαροντούφεκο, έκανε μάνα μου ψαροντούφεκο. Έπιανε καμιά μικρή στήρα, κάνα ψαρά, κάνα χταπόδι, τέτοια. Ότι θυμάμαι ως κυνηγός, με μέγιστη κυνηγό και ψαρά. Με τους θείους μου, ας πούμε, τα απογευματάκια καθόμαστε και παιδάκια μετά το σχολείο ή το καλοκαίρι μάλλον, που δεν είχαμε σχολείο για το καλοκαίρι. Και ήταν τα αδέλφια, αυτά είχαν μεγαλώσει και αρκετά φιλελεύθερα από τους γονείς τους και μέσα στη φύση και ήταν και αρκετά άταχτα παιδιά. Που μάνα μου στην κατοχή ήταν, όσο θα ήταν τότε, ήταν 14-15, είχαν γραφτεί με τα αδέλφια της, το μεγάλο τουλάχιστον είναι ΕΠΟΝ. Και είχαν βοηθήσει και κάποιοι γειτονόπουλα εκεί που ήταν, γιατί το πατρικό το χειμώνα ήταν στην Εόλου, στην Αγία Ειρήνη. Και είχαν αρκετούς υφασματέμπορους εκεί, Εβραίους κλπ. Και είχαν βοηθήσει τα παιδιά τότε, ας πούμε, τα γειτονόπουλα στα Εβραιόπουλα και διατηρήσαν μια φιλία βέβαια για forever, ας πούμε, και έπειτα. Ναι. Ήθελα να σας ρωτήσω κάτι άλλο, το οποίο εντάξει, ξέρω ότι δεν μιλάτε γι' αυτό ιδιαίτερα, αλλά εγώ θέλω να το κουβεντιάσουμε λίγο με την έννοια ότι είναι ένα καλό παράδειγμα προς μίμηση από άλλα άτομα, ότι έχετε κάνει πάρα πολλά πράγματα για να δώσετε πίσω. Από την εκκλησία μέχρι αγαθοεργίες, μέχρι πάρα πολλά τέτοια πράγματα. Και εντάξει, όσοι έχουν μελετήσει την ευτυχία λένε ότι ο άνθρωπος είναι φταγμένος με έναν τρόπο που παίρνει μεγαλύτερη χαρά όταν δίνει από όταν παίρνει. Και ήθελα λίγο να μου πείτε
πώς αισθάνεστε για αυτήν την διαδικασία της συνεχούς προσφοράς, ας πούμε? Πώς σας κάνει να αισθάνεστε, γιατί το κάνετε? Αυτό πάντα προσπαθούσαμε να δείσουμε και να βοηθάμε, αλλά κυρίως δραστηριοποιηθήκαμε την εποχή των μνημονίων στην Ελλάδα, που υπήρχε μεγάλη δυσπραγία και δυσχερία, κυρίως από το κράτος, να ικανοποιεί ανάγκες όπως η υγεία, όπως η παιδεία. Και τότε βρήκαμε ένα έδαφος. Μου έδωσε λίγο αφορμή και η κόρη μου ήταν βουλευτής τότε και βλέπαμε λίγο, ήρθα πιο κοντά στην κοινωνία έτσι και βλέπαμε τις ανάγκες. Και καταρχάς βοηθήσαμε τότε την υγεία. Με την υγεία, ξέρω εγώ, μια φορά κάποια μονάδα για μηχανήματα για τους νεφροπαθείς, αυτά τα αιμοκάθαρση. Στο Σισμανόγλιο θυμάμαι, είχαμε κάνει, τα είχαμε εγκαταστήσει αυτά τα μηχανήματα και πήγα στον αγιασμό που κάνανε και είδα τη χαρά και κυρίως τις νοσηλεύτριες. Ξαφνικά έγινε μια μονάδα πρότυπη που μπορούσε να εξυπηρετήσουν τους ασθενείς. Δηλαδή, κυρίως, ας πούμε, ή ξέρω εγώ, στον τομέα της εκπαίδευσης που βοηθούσαμε τα σχολεία, τα δημόσια, έτσι, δημόσια υγεία και δημόσια εκπαίδευση. Δημόσια υγεία και δημόσια εκπαίδευση. Που είχαν μεγάλες ελλείψεις. Και βέβαια οι δάσκαλοι που έχονται διαδραστικούς πίνακες, κομπιούτερ κλπ. Μπορούσαν να κάνουν και όλα τη δουλειά τους. Ακόμα και η νηπιαγωγή. Που μπορούσαν τα παιδάκια με 2 διαδραστικούς πίνακες να πιο πολύ καλά να τα μαθαίνουν, να τους δείχνουν διάφορα παιχνίδια ή οτιδήποτε. Ασφαλώς. Είναι και λίγο χόμπι αυτό. Έτσι. Τώρα πρέπει να πω ότι και η Ένωση Φοπλιστών γενικότερα, για να πενευτούμε λίγο και σαν κλάδος. Στη Θεσσαλία δώσατε 50 εκατομμύρια πάντως, από όσο ξέρω. Αλλά και τότε, για χρόνια τα δύσκολα, έτσι, των μνημονίων, η συνένωση των ενοφοπλιστών και άλλοι φοπλιστές, αλλά κυρίως η συνένωση, έδωσε πάρα πολλά χρήματα πέραν κάθε άλλου κλάδου, περιλαμβανομένου και των ομογενών της Αμερικής, που δεν έδωσαν να βοηθήσουν πάρα πολύ. Εμείς βοηθήσαμε πάρα πολύ και στην υγεία. Τώρα που ερχόμουν, είδα ένα από πίσω, ήταν ένα ασθενοφόρο, ξέρουμε τα γκρουμ εδώ προς το ψυχικό και γεννάω ήταν ένα ασθενοφόρο και έγραφε του ΕΚΑΒ Ένωση Ελλήνων Φοπλιστών, δωρεά χορηγία Ένωση Ελλήνων Φοπλιστών. Εντάξει. Θα είσαι λίγο υπερήφανος στο το βλέπεις. Αυτή είναι μια χαρά που η αλήθεια είναι ότι πολλοί δεν την αντιλαμβάνονται, αλλά όποιος το έχει κάνει συνηγορεί στο ότι είναι μια καλή επιλογή στη ζωή να δίνεις. Πολλοί το αντιλαμβάνονται. Στην Αμερική δεν έχει τόσο μεγάλους χορηγούς σε νοσοκομεία. Εντάξει. Και εδώ εμείς και ο πρόεδρος μας, ο Βενιάμις, ο Θόδωρος, ο οποίος τότε βλέποντας τη δυσκολία της ελληνικής κοινωνίας ίδρυσε την συνένωση, μάλιστα με τον αδελφό μου, τον αντιπρόεδρο και με άλλους συνεργάτες, και νομίζω βοηθήσαμε πολύ την κοινωνία, όσο μέσα στα πλαίσια τα λογικά. Και τώρα και η κυρία Τρεβλού, η νυν προεδρός μας, ανταποκρίνεται σε κάθε ανάγκη. Η Θεσσαλία, πρέπει να πω ότι είμαστε περήφανοι, γιατί φτιάξαμε κάπου 16-17 σχολεία. Υποδειγματικά καλύτερα από ό,τι ήταν. Και δεν ήταν όλα πλημμυροπαθή, ήταν και ορισμένα σεισμοπαθή από παλιά στην Καρδίτσα, από σεισμούς. Τώρα τελευταία, να το πω και αυτό, βάλαν και GPS στα τρένα. Ένα πρόγραμμα 3 εκατομμύρια για ασφάλεια στα τρένα. Θα πει στο κράτος, έρχεται. Εντάξει, δεν το σχολιάζω αυτό. Και θα μπουν τα GPS στα τρένα, στο κάθε τρένο να ξέρει που βρίσκεται και βρίσκεται το άλλο τρένο, πώς είναι τα πλοία ή τα αεροπλάνα. Δεν είχαν GPS στα τρένα. Τώρα που λέτε για την προσφορά, θυμάμαι ότι ήμουνα μια μέρα άρρωστος στο σπίτι και έτυχε να δω πριν πολλά χρόνια τη συνέντευξη του Warren Buffett όταν αποφάσισε να δώσει την περιουσία του, μεγάλο μέρος της περιουσίας στο Gates Foundation. Ναι. Και τον ρώτησε ένας δημοσιογράφος, κύριε, λέει, Buffett, τι έχετε εναντίον των παιδιών σας, αστειευόμενος? Και απάντησε αυτό σοβαρά, κοιτάξτε, λέει, εγώ δεν πιστεύω στο δυναστικό πλούτο. Dynastic wealth το είπε, γιατί έχω κοιτάξει, λέει, στο παρελθόν και έχω δει ότι δεν φέρνει καλά αποτελέσματα. Εγώ, λέει, θα αφήσω στα παιδιά μου αρκετά για να κάνουν ό,τι θέλουν, αλλά όχι αρκετά για να μην κάνουν τίποτα.
Και το είχα βρει πολύ ενδιαφέρον. Μετά είχε μιλήσει για την προσφορά. Πόση χαρά σου δίνει η προσφορά. Την αλήθεια, τόσο είχε χωρίσει τη μητέρα των παιδιών του, είχε μια άλλη σύντροφο, ξέρω, είναι λίγο τρελάκιας, και δεν είχε εγώ που η γυναίκα. Μου λέει, κοίταξε, λέει, μην αφήσει τις εγγόνες χωρίς λεφτά, μου λέει. Αυτός προφανώς δεν είχε. Τα παιδιά δεν είχαν προστάτη εκεί. Ακριβώς. Έτσι φαίνεται. Λοιπόν, κλείνω πάντα αυτές τις συνεντεύξεις με μια εικόνα που είχε ο καθένας στο μυαλό του. Όταν κλείνει τα μάτια του και σκέφτεται ένα αγαπημένο μέρος που πας με το μυαλό σου και η σκέψη του είναι ωραία. Μπορεί να είναι ένα λιμπανάκι, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Εσείς ποια σκέψη φαίνεται στο μυαλό σαν μέρος, σαν κάπου που πηγαίνετε κάθε χρόνο ή πηγαίνετε συχνά, που σας φέρνει μεγάλη χαρά? Εντάξει, εγώ μου αρέσει και η Γλυφάδα που γεννήθηκα, ας πούμε, τρόποντινά, και η Βουλιαγμένη τώρα που μένω, που είναι παραθαλάσσια μέρη και βλέπουμε τη θάλασσα και τα πλοία. Δηλαδή δεν μου λείπει κάτι άλλο σου. Γιατί πάντα είμαστε πάνω στη θάλασσα. Από τη θάλασσα νομίζω έχετε χορτάσει τη ζωή σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Ευχαριστώ και εγώ.